αυτή η παρούσα εξουσία και η κυβέρνηση δεν μπορεί να αντέξει άλλο. Βλέπουμε ο τελευταίος ανασχηματισμός είναι κυριολεκτικός μια κομμωδία. Το ΠΑΣΟΚ έχει αρχίσει ήδη να κοιτάζει να εξασφαλίσει τη μελλοντική του συμμαχία με το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι καθαρό αυτό, δηλαδή όταν βλέπετε τον Λοβέρδο, τον Κουκουλόπουλο, έτσι κατευθύνεται από το Βενιζέλο, μην έχετε καμία αμφιβολία. Έτσι. Είναι μια συνολική στρατηγική του ΠΑΣΟΚ, το οποίο αρχίζει ήδη να μην είναι στην κυβέρνηση, όταν στην κυβέρνηση. Είναι ένα νέο, έτσι, ναι, είναι ένα νέο σχήμα, ναι, όπου στο βαθμό βέβαια που κατορθώσουν να διασφαλίσουν κάποιες ελαφρύνσεις από τους Γερμανούς μετά τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών, τα οποία έχουν θορυβήσει το ευρωπαϊκό κατεστημένο, όχι μόνο η Ελλάδα, αλλά συνολικά η αμφισβήτηση πια, έτσι, ακόμα και από τη Λεπέν, ιδιαίτερα στη Γαλλία ή αλλού, η αμφισβήτηση του οικοδομήματος του ευρωπαϊκού, θα δούμε πού θα οδηγήσει. Πάντως, να είστε έτοιμοι για όλες τις λύσεις. Δηλαδή, δεν έχει λήξει στην πραγματικότητα κάτι το οποίο, ξέρω εγώ, φέτος θα έχουμε 0,6% άνω του ΑΕΠ, του χρόνου θα έχουμε 2-2,5 λένε, και θα περάσουμε σταδιακώς σε μια ενάρετη πορεία. Αυτά τα πράγματα δεν έχουν λήξει. Η κρίση, πρώτα-πρώτα η παγκόσμια, δεν έχει τελειώσει. Και η ευρωπαϊκή κρίση. Εξακολουθεί να βρίσκεται όλη η ευρωπαϊκή οικονομία σε ημιυφεσιακούς, έτσι, σε ημιυφεσιακές συνθήκες. Η ανεργία, ας πούμε, στη Γαλλία αυξάνεται. Έχουμε δηλαδή μια κατάσταση στην οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη μια εξέλιξη, η οποία δεν θα οδηγήσει σε πιθανή ευρύτερη κρίση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ ήθελα να έρθουμε σε αυτό. Και γενικώς, ναι, πιθανά. Δεν λέω ότι είναι σίγουρο, αλλά είναι πάρα πολύ πιθανό. Είναι πάρα πολύ πιθανό, διότι κάποια στιγμή αυτές οι αντιθέσεις θα οξυνθούν, να οδηγηθούμε, και μην κοιτάτε, ας πούμε, που ακόμα έχουμε στη Γαλλία, επειδή το γαλλικό κεφάλαιο είναι προσκολλημένο, ιδιαίτερα οι τράπεζες στους Γερμανούς, έχουμε μια κατάσταση όπου η Γαλλία αποδέχεται λίγο πολύ τη γερμανική ηγεμονία. Νομίζω ότι και οι εξελίξεις στη σχέση με τη Ρωσία και αυτά που γίνονται στην Ουκρανία και οι εσωτερικές εξελίξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα οδηγήσουν σε αυξανόμενες εντάσεις στο εσωτερικό της Ευρώπης, και τα επόμενα χρόνια θα αρχίσουν να ακούγονται όλο και πιο ισχυρές οι φωνές για είτε αναθεώρηση είτε έξοδο από το ευρώ πολλών χωρών. Επομένως, όλο αυτό το ζήτημα του τι θα γίνει και με το νόμισμα και με το ευρώ και ούτω καθεξής είναι ανοιχτό και θα παίζεται τα επόμενα χρόνια, έτσι ώστε να δούμε η Ελλάδα ποιες συμμαχίες θα μπορεί να κάνει για την ώρα. Οι συμμαχίες που έχει είναι πολύ ασθενείς. Έτσι. Δηλαδή η Γαλλία δεν δείχνει να θέλει να παίξει κάποιο τέτοιο ηγετικό ρόλο μιας αντιπολίτευσης. Η Ιταλία επίσης, έτσι, ο Ρέντσι δεν είναι Μπερλουσκόνη. Ο Ρέντσι είναι μια πολιτική, παρόλο που εμφανίζονται και τον προβάλλουν δυναμικός και ό,τι καθεξής, είναι μια πολιτική αποδοχής της γερμανικής Ευρώπης. Αυτό είναι. Και βέβαια είναι εντυπωσιακό ότι κατόρθωσε να πλειοψηφίσει στην Ιταλία. Έτσι. Δηλαδή, έχουμε μια κατάσταση
που έχει πληγεί η γερμανική ηγεμονία, χωρίς όμως ακόμα να έχει αμφισβητηθεί ανοιχτά από κανένα. Ακόμα δεν έχουμε αμφισβήτηση της γερμανικής ηγεμονίας. Έχουμε εξασθένηση. Αυτή είναι η πραγματικότητα στη σημερινή Ευρώπη. Και κάπως έτσι θα πρέπει να δούμε τα πράγματα για την επόμενη περίοδο. Τώρα, τι θα γίνει εδώ σε εμάς. Κύριος είδου. Κυριολεκτικό. Δηλαδή, το πιθανότερο σενάριο είναι η κυβέρνηση να πέσει. Διότι είναι, ας πούμε, η κυβέρνηση Καραγκιόζης. Έτσι. Έχουν κρατήσει μερικά υπουργεία, τα οποία, δηλαδή, το οικονομικό, το ανάπτυξη που βάλανε το Δέμβρια ή το υγείας με τον Βορύδη και το εργασίας, αφήνοντας την συνέχεια της πολιτικής, έτσι ώστε να διασφαλίσουν τη συνέχεια. Ο Βορύδης αμφισβητεί την πολιτική, λέει δεν θα... Ναι, ακριβώς ο Βορύδης. Δεν θα συνεχίσει. Ακριβώς όπως ο άλλος. Αλλά τέλος πάντων είναι, εντάξει, με μερικές τέτοιες θέλουν να κερδίσουν παιδιά τους γιατρούς και τους φαρμακοποιούς, στους οποίους στηριζόταν η Νέα Δημοκρατία, ας πούμε. Ο Βορύδης άλλαξε, αντί για νηστέρια, λέει θα χρησιμοποιούν τσεκούρια από εδώ και πέρα. Το διπέλεγγι, το διπέλεγγι. Θέλω να πω ότι στα υπόλοιπα υπουργεία της, στην εφαρμογή αυτής της πολιτικής, δεν νομίζω ότι μπορεί να περπατήσει. Αν τώρα φανούν τόσο μεγάθυμοι οι Γερμανοί, πράγμα για το οποίο αμφιβάλλω, και τους δώσουν τη δυνατότητα να παρακάμψουν αρκετά από τα προαπαιτούμενα, έτσι ώστε... Ωραία, το ξέρω, άλλο λέω τώρα στην πραγματικότητα, διότι θα εφαρμοστούν, δεν γίνεται με την κατάσταση αυτή την οποία κάνουν οι Πασόκοι υπουργοί. Εντάξει, αυτό θα σέρνεται έτσι μήνες, πώς θα εφαρμοστούν. Δηλαδή, βγαίνει ο Κουκουλόπουλος, ο οποίος είναι υποτίθεται από την περιοχή της Κοζάνης και τα λοιπά, και λέει τώρα πρέπει να το ξανασκεφτούμε για την μικρή ΔΕΗ. Δηλαδή, υπάρχει μια ολόκληρη κατάσταση, η οποία είναι προεκλογική. Ό,τι συνέβη με τον Καραμανλή μετά τις ευρωεκλογές του 2009. Έτσι. Που μπήκε σε προεκλογική κατάσταση και κατέληξε. Νομίζω ότι έχουμε ανάλογες συνθήκες αυτή τη στιγμή. Πολύ δύσκολα, έτσι, μπορούν να κρατηθούν και μόνο η παρέμβαση των ξένων. Αλλά εδώ πάει ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ να πείσει και τους Γερμανούς και τους άλλους ότι μπορεί αυτός να συνεχίσει μια πολιτική η οποία δεν θα είναι πολιτική ρήξεων. Έτσι. Βεβαίως αυτό δεν ξέρουμε τι πρόκειται να γίνει. Έτσι. Διότι πολλά παιχνίδια γίνονται στη ζωή. Κανένας δεν θέλει ποτέ να κάνει ρήξη, αλλά η ρήξη γίνεται. Έτσι. Και ο Πούτιν δεν ήθελε, ας πούμε, να γίνει στην Ουκρανία. Και στην Ουκρανία γίνεται εμφύλιος και ξαναμάζεται στρατεύματα. Διαβάζω σήμερα έξω από τα σύνορα της Ουκρανίας. Δεν είναι θέμα το τι θες. Υπάρχουν, ας πούμε, διαδικασίες που λειτουργούν πέρα από τη θέλησή σου. Λέω λοιπόν ότι θα έχουμε το εξής σενάριο. Το πιο απίθανο είναι να παραμείνει η κυβέρνηση, να κερδίσει τους 180, να τις πάνε όλα καλά και να συνεχίσει. Οι πιθανότητες κατά τη γνώμη μου είναι ελάχιστες. Το πιθανότερο είναι να γίνουν εκλογές, να βγει πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ, να μην μπορεί να φτιάξει κυβέρνηση και να επιστρατευτεί τότε η κεντροαριστερά. Ποια κεντροαριστερά, αυτή που θα είναι 12% να το πάρουν. 12% τους υπολογίζω. Πήρανε 16 στις ευρωεκλογές, ένα 13 θα το πάρουν. Τόσο ώστε να είναι απαραίτητη για οποιαδήποτε νέα κυβέρνηση. Αυτό το θέλει πάρα πολύ ο Τσίπρας. Αυτό το θέλει και πάρα πολύ το σύστημα, διότι έτσι
θα μπορεί να πει ότι με αυτούς τους συμμάχους τι να κάνουμε. Έτσι. Διότι οι σύμμαχοι θα λένε ότι συνέχεια με μικρές αλλαγές της πολιτικής αυτής. Βεβαίως πόσο μπορεί να το αντέξει το κόμμα του και τι θα κάνει είναι μια άλλη ιστορία. Γι' αυτό μετά από το διάλειμμα το οποίο θα έχει, γιατί δεν πιστεύω ότι μπορεί να αντέξει για πολύ, δεν είναι Πασόκ του 81, ούτε η Ελλάδα είναι σε ανάλογες οικονομικές, γεωπολιτικές και άλλες συνθήκες που ευνοούσαν τότε, τα συζητήσαμε στην ανάλογη κουβέντα, που ευνοούσαν απόλυτα τότε έτσι το Πασόκ. Υπήρχε και Σοβιετία, υπήρχαν πάρα πολλά. Σήμερα όλα αυτά δεν υπάρχουν. Άρα ποιος είναι ο κίνδυνος αμέσως μετά και πολύ σύντομα? Ο Μαρινάκης. Με πρωτοριανούς η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή είναι για πρετοριανή. Δεν είναι για να έχουν αυτοί την εξουσία. Είναι για να είναι συμπλήρωμα μιας εξουσίας η οποία θα βγαίνει άμεσα από τα μεγάλα συμφέροντα και κυρίως από τους εφοπλιστές. Διότι τα μεγάλα στην Ελλάδα είναι ένα κομμάτι του τραπεζικού κεφαλαίου, έτσι, και το εφοπλιστικό κατεξοχήν. Νομίζω δηλαδή ότι πάμε σε ένα σενάριο, εγώ αυτό φοβάμαι, ότι η ιστορία του Μαρινάκη και του Μπέου στο Πειραιά και το Βόλο ήταν η πρόβα τζενεράλε μιας νέας της προετοιμασίας ενός θέλω να πετύχει, έτσι ξέρουν όλοι έτσι οι πολιτικοί, και ο Βιενόπλος το δοκίμασε πριν μερικά χρόνια, έτσι, και απέτυχε παταγωδός. Εντάξει, τον κάψανε διότι ήταν καμένος, δηλαδή ο Βιενόπλος είναι πολύ ισχνός και απατεώνας, έτσι, για να μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο. Δηλαδή στηρίχτηκε στον Πατριάρχη, σε διάφορα τέτοια ας πούμε, και σε διάφορους πήρε το OK ας πούμε από το Πατριαρχείο. Για να... Ο Γιανναράς το έγραψε. Του έγραψε ο Γιανναράς, βλακωδός ας πούμε, ο Γιανναράς κάθε τόσο ψάχνει να βρει ένα σωτήρα. Εντάξει, μετά... Πρέπει να καταλήξει τον εαυτό. Εντάξει, επειδή δεν μπορεί να είναι ο εαυτός που θα ήθελε, ψάχνει κάποιον άλλον, δεν είναι εκεί το θέμα. Σημασία έχει ότι αυτή τη φορά δοκιμάζεται μία, δύο, τρεις, αυτή τη φορά τα πράγματα οδηγούν, αν αποτύχει ο ΣΥΡΙΖΑ, που θα αποτύχει 100% είναι βέβαιο, δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Τότε ο δρόμος που ανοίγει είναι αυτός, δεν υπάρχει άλλος. Δεν υπάρχει δηλαδή στο πολιτικό σκηνικό άλλη δύναμη η οποία να μπορεί αμέσως να καλύψει το κενό. Φάνηκε, το κλίμα αυτό φάνηκε χαρακτηριστικά μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης καητής των εκλογών στην Πειραιά. Ο συμπαθής ήταν ο Καλογιάκος, ο άλλος ήταν αντιπαθής και συνέχισε. Αυτό το σκεπτικό πλήρως. Και με ποια λογική, γιατί η λογική είναι πολύ χαρακτηριστική. Ανεργία, άρα γύρω από μαφίες οι οποίες υπόσχονται εργασία, έτσι, προσφεύγει ο κόσμος αυτές, εφόσον άλλη λύση δεν βλέπει, και έγινε, σας πληροφορώ, και σε άλλα, δηλαδή, ας πούμε, κουβεντιάσαμε την περασμένη Κυριακή στην Πάτρα, εκεί με τα αυτοδιοικητικά, σε διάφορες περιοχές εκεί γύρω, παράδειγμα στον Αστακό, έτσι, ο Αστακός, που είναι ο Δήμος Ξηρομέρου, επειδή έχει εγκαταστάσεις πετρελαίου, έχει το Πλατιγιάλι, το λιμάνι, και έχει και διάφορες άλλες, έπεσε τέτοιο χρήμα που εξαγοράστηκαν κανονικά οι ψηφοφόροι στην περιοχή. Και έχω μάθει και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας είχαμε αντίστροφα φαινόμενα, πολύ περισσότερη εξαγορά ψηφοφόρων τώρα από την παλιά. Διότι παλιά η εξαγορά πώς γινόταν? Με την υπόσχεση του διορισμού.
Έτσι, ότι θα με βγάλετε και θα σας διορίσω. Αυτό ήταν το κλασικό, έτσι. Έτσι έγινε η διόγκωση του κράτους. Σήμερα, επειδή αυτό δεν υπάρχει, πρέπει να είναι κάποιος ιδιώτης, ο οποίος βάζει χρήματα για να και υπόσχεται, όπως υπεσχέθη στον Πειραιά, πολλές απασχολήσεις, ότι κτίρια τα οποία θα κάνει έτσι, νέες επενδύσεις, ακόμη και στην Εκκλησία υποσχέθηκε. Και γι' αυτό τον στήριξε. Αυτό το μοντέλο είναι εκείνο, δεν είναι τυχαίο ότι κυριάρχησε σε όλη την Ανατολική Ευρώπη όταν έπεσε ο υπαρκτός σοσιαλισμός. Και εδώ είχαμε μια μορφή σοσιαλισμού ήταν. Αλλά ήταν, ας πούμε, κάτι ανάλογο. Όταν κατέρευσε εκεί, οι παλιοί ολιγάρχες, οι παλιοί γραφειοκράτες γίνανε οι νέοι ολιγάρχες. Εδώ, αυτό που ας πούμε δεν έγινε στην Ιταλία. Δέστε την Ιταλία, επειδή λέω για το ρόλο της Χρυσής Αυγής. Ο Μπερλουσκόνι είχε μαζί του το κόμμα του, το φασιστικό κόμμα του Φίνι, έτσι, το MSC, και τη Λέγα του Βορρά. Και ένα άλλο πράγμα, είχε και τη μαφία της Σικελίας, κυρίως πήρε και τους 10 δήμους Σικελία πανψηφίο Μπερλουσκόνι γιατί ήταν συμφωνία. Όπως το λες. Συμφωνία. Έτσι. Δηλαδή έχει δοκιμαστεί και μάλιστα όχι σε συνθήκες τόσο μεγάλης κρίσης, ανάλογο μοντέλο μετά την κρίση του πολιτικού συστήματος στην Ιταλία, δοκιμάστηκε εκεί έτσι, για πάρα πολλά χρόνια το μοντέλο αυτό. Εδώ εγώ πια είμαι δυστυχώς απολύτως σίγουρος ότι η περίπτωση αποτυχίας άμεσης, ας πούμε, του ΣΥΡΙΖΑ θα ανόδων και αποτυχίας με τον ένα ή άλλο τρόπο θα οδηγήσει σε εμφάνιση τέτοιων φαινομένων. Δηλαδή, μην περιμένουμε ότι η αποτυχία όπως περιμένουν οι αριστεριστές ή το ΚΚΕ, η αποτυχία του ΣΥΡΙΖΑ θα οδηγήσει στην κατάληψη των ανακτόρων, έτσι. Αντιθέτως, μια αποτυχία του ΣΥΡΙΖΑ θα συρρυκνώσει την αριστερά πολύ περισσότερο. Έτσι, δεν θα κάτσουν οι άνθρωποι να ψάχνουν να είναι η καλή αριστερά, η καλή αριστερά και παραμύθια και θα δώσει σε συνθήκες ανεργίας προτεραιότητα σε εκείνον που υπόσχεται δουλειές, ό,τι να είναι αυτές, και μαφιόσικες. Νομίζω ότι αυτό φαίνεται στη σημερινή πραγματικότητα της Ελλάδας. Φαίνεται, αλλά λίγοι το έχουν αντιληφθεί. Ξέρω εγώ, πάντως αρκετοί ανησύχησαν σχετικά με το Μαρινάκη, χωρίς να έχει γίνει μια ανάλυση. Νομίζω πρέπει να την κάνουμε, έτσι. Δηλαδή πρέπει όλα αυτά να γραφτούν και να συζητηθούν. Το ποιο είναι το μεγάλο διακύβευμα. Και ένας λόγος που και δεν το καταλαβαίνουν οι ίδιοι οι ΣΥΡΙΖΑΙ, που τους λέμε ότι θα έπρεπε να έχουν μια πολύ μεγαλύτερη κοινωνική στήριξη και βάση για να μπορούν να κινηθούν, είναι και που φοβάμαι την εκτείναξή τους, και το βλέπω όμως ότι έτσι πάνε τα πράγματα νομοτελειακά. Φοβάμαι ακριβώς αυτό, το τι θα επακολουθήσει. Έτσι. Διότι είναι προφανές ότι αυτό το κόμμα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες που είναι η Ελλάδα δεν μπορεί να το κάνει πέρα. Δηλαδή έβαλε μπροστά ένα αίτημα να πάρω την εξουσία, ένα κόμμα το οποίο δεν μπορεί να τη διαχειριστεί. Διότι δεν είναι να διαχειριστείς απλά την εξουσία. Έτσι. Αυτά τώρα για να κουβεντιάσουμε, εντάξει, να μην λέω πολλά σήμερα, πολλά είπα. Δεν προηγήθηκε ο Βουτάλης. Πρώτο πείραμα της εισόδου των επιχειρηματιών στην ίδια τροχιά. Ναι, απλά είναι ήπια μορφή. Πρόβα Τζενεράλ έγινε τώρα με τον Πέο και με τους άλλους. Ναι, είναι ήπια μορφή ο Βουτάλης. Η Φρεντιά θα δοθεί στην επόμενη φάση. Πάντως το κυριότερο, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτό, ότι πολλοί αναμένουν ότι η πτώση, τέλος πάντων, και εξασθένηση του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα οπωσδήποτε, ότι μπορεί να φέρει ένα φούσκωμα αντιδράσεων από μεριάς του κινήματος και του κόσμου. Πράγμα το οποίο πιστεύω
πιστεύω, αφού βλέπουμε και ποια είναι η κατάσταση, ότι δεν θα υπάρξει, θα υπάρξει κατά 90% αυτό το οποίο ανέλησε, δηλαδή μια στροφή ακριβώς των ολιγαρχών τύπου Ελλάδος, γιατί θα δούμε και πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Αυτό είναι και το πιο πιθανό φυσικά, δυστυχώς. Και αυτό θα φανεί από τη διακίνηση του Πειραιά. Καλά είναι χαρακτηριστικό και στην Ιταλία ότι ο Μπερλουσκόνι ανέβηκε μετά και μετά την κατάρρευση του πολιτικού συστήματος στην Ιταλία, αλλά και με την παταγώδη αποτυχία της αριστεράς. Έτσι, όταν η αριστερά κατέρευσε, ο κόσμος δεν πήγε σε σχήματα πιο αριστερά ή πιο επαναστατικά, πήγε στον Μπερλουσκόνι. Διότι δεν είχε ένα... Εξάλλου η αριστερά έχει φροντίσει σε όλες τις εκδοχές της να το κάψει το μαγαζί. Έτσι. Το ίδιο γιατί και εδώ. Κανονική πέμπτη φάλαγγα πλέον τώρα, εγώ εκτιμάω την αριστερά και ιδιαίτερα. Υπερβολικό. Εντάξει. Θα τον δεις το ρόλο στρατηγέ ως ο Νούπο. Θα τον δεις το ρόλο. Λοιπόν, ποιος θέλει να μιλήσει? Ναι. Νομίζω ότι είναι πιο χειρότερα τα πράγματα που τα έχεις. Αν κάνουμε μία ανάλυση των ψήφων των περασμένων ευρωεκλογών, Πιο δυνατά λίγο. των περασμένων ευρωεκλογών, των 2 εκλογών που γίνανε και αυτών των εκλογών, και δεν την κάνουμε με βάση τα ποσοστά των παιδινών συνήθως που κάνουμε, αλλά με βάση τους εγγεγραμμένους. Να δούμε τη μετακίνηση, πώς γίνεται η μετακίνηση των ψήφων. Δηλαδή, τι νούμερα ψήφους παίρνουν, όχι τι ποσοστό που λέει ψηφίσανε 5 εκατομμύρια, πήρα το τι πραγματικά έχουν. Εκεί πέρα λοιπόν βλέπεις, καταρχάς, το μόνο κόμμα το οποίο είχε αύξηση, ουσιαστική αύξηση των ψήφων, που πήρε 100.000 παραπάνω ψήφους από αυτός που είχε, τη στιγμή που μειώθηκε σε 1.100.000 ψήφους η συμμετοχή, ήταν η Χρυσή Αυγή. Όλοι οι άλλοι χάσανε ποσοστά. Χάσανε ψήφους, όλοι. Συμπεριλαμβανομένοι ψήφους. Χάσανε όλοι οι ψήφους. Εκτός από τη Χρυσή Αυγή, η οποία πήρε παραπάνω ψήφους. Και το Καρατζαφέρ. Καλά, Τι το Καρατζαφέρ, δεν μπορεί να το πεις, γιατί δεν ήταν κάπως αλλιώς το θέμα. Παρ' όλα αυτά δεν είναι η ανάλυση λοιπόν των ψήφων. Δεν είναι σίγουρο, Γιώργο, ότι βγαίνει πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ. Να σου πω γιατί. Διότι υπάρχει μία μάζα εδώ πέρα στην Ελλάδα, ή της επομένης, να τους πούμε κάπως έτσι, για να μην τους πούμε, οι διαστρωματώσεις είναι εδώ και εκεί, οι οποίοι αποτελούν στο σύνολο των ψηφοφόρων, αποτελούν γύρω στο 25 με 30%. Αυτό λοιπόν το ποσοστό το οποίο μένει μαζεμένο, μένει τελείως δεδομένο. Εξαρτάται από την αποχή τι ποσοστό θα δείξει, βεβαίως. Οπότε τι παίζουν αυτοί. Σωστό είναι αυτό που λες, ναι. Αλλά η αποσύνθεση του κυβερνητικού κόμματος, εκεί λοιπόν μπαίνει το θέμα, για να σου πω, πιθανόν να είναι χειρότερη η λύση. Ότι δεν θα αναγκαστούν να περάσουν μέσω ΣΥΡΙΖΑ ή οτιδήποτε. Ήδη εδώ και τώρα περνάμε σε τέτοιες αλλαγές. Πλειοψηφία με στήριγμα της άκρας δεξιάς. Είναι πολύ πιθανό αυτό το σενάριο. Το δοκιμάσανε αυτό, αυτό ήταν ο Βαλτάκος. Αλλά νομίζω ότι κάηκε αυτό. Δεν είναι. Προσωρινά. Δοκιμάζουν τέτοια πράγματα. Δεν είναι σίγουρο λοιπόν ότι μέσα στο καλοκαίρι και μετά δεν θα περάσουν τίποτα. Θέλει περισσότερος χρόνος για να ξαναγίνει. Δηλαδή είναι μια στιγμή που οι άλλοι πάνε για φύγη. Το δουλεύουν πολύ καιρό. Εντάξει, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Δηλαδή μην... Εδώ είμαστε σε συνθήκες που η Χρυσή Αυγή είναι στους ανακριτές, πάει για δίκη. Δεν είναι δυνατό η Νέα Δημοκρατία τώρα να κάνει... Δεν το κάνουν δημοκρατία, πολύ σχηματικά να τους διαλάξουν. Μα γι' αυτό άρα χρειάζεται, γι' αυτό χρειάζονται νέες ενσωματώσεις, οι οποίες θα βγουν, έτσι πιστεύω, κυρίως από νέα σχήματα, τα οποία θα είναι κυρίως αυτά επιχειρηματικά, δηλαδή, ας πούμε είναι χαρακτηριστικό, εμφανίστηκε ο Θοδωράκης, είχε μία σχετική τέτοια για το κάτι κέρδισε στο πεδίο της κεντροαριστεράς. Όμως το σημαντικότερο για μένα ήταν το πείραμα του Πειραιά, όπου μάλιστα φαίνεται και
ο πειραματικός χαρακτήρας. Γιατί? Διότι ο Μαρινάκης δεν κατεβαίνει ο ίδιος. Δείχνει ότι μετέχει, ότι αυτός έχει το παιχνίδι και αυτός σκοπεύει ψηλότερα. Αυτό είναι το μήνυμα το οποίο έδωσε. Το μήνυμα που έδωσε δεν είναι ότι απλά το βοηθάμε, έτσι, και συμμετέχουμε, βγήκε απλά δημοτικός σύμβουλος, έτσι, και σκοπεύει για κάτι πιο πέρα. Και δεν είναι μόνος, είναι και κόβελο. Μπορείτε να μιλήσετε λίγο περισσότερο για τη σχέση της Χρυσής Αυγής στον Πειραιά με τον Μαρινάκη, τι ρόλο έπαιξε? Μειώθηκαν τα ποσοστά της. Η Χρυσή Αυγή κατά το ίμιση ψήφισε Μαρινάκη. Δηλαδή η Χρυσή Αυγή πήρε πολύ μικρό ποσοστό ο υποψήφιος της. Στο δεύτερο γύρο πήγε μαζικά εκεί, έτσι. Είναι απόλυτα φανερό. Και δεύτερο, οι Χρυσαυγίτες, οι οποίοι είναι ταυτόχρονα και στη θύρα τάδε, ξέρω εγώ και τα λοιπά του Ολυμπιακού, είχαν ήδη σχέση με το Μαρινάκη πριν. Ένας από τους λόγους που παρενέβησαν ιδιαίτερα στο πέραμα στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη κτλ. Είναι διότι πληρώνονται, χρηματοδοτούνται από τους εφοπλιστές. Το τελευταίο unfollow είχε ένα άρθρο το οποίο ήταν ενδιαφέρον και έλεγε, ας πούμε, πόσα χρήματα έχει και πού βρίσκει, από πού είναι οι πόροι των χρημάτων που χρησιμοποιεί η Χρυσή Αυγή. Έτσι. Θέλω να πω ότι ήταν καθαρό στον Πειραιά. Ήδη από τον πρώτο γύρο. Όχι μόνο στο δεύτερο. Έτσι. Όλες οι ερωτήσεις στη Βουλή της Χρυσής Αυγής γίνανε για τους εφοπλιστές. Εκεί ο κύριος. Για την ανάπτυξη δεν γίνεται κανένας λόγος. Λοιπόν, το θέμα είναι τώρα με τις επενδύσεις με την Κίνα παρουσιάζει. Υπάρχει κάποια προοπτική. Όχι μόνο η Κίνα και άλλες χώρες, ας πούμε, το Κουβέιτ κλπ. Λοιπόν, υπάρχει κάποια προοπτική. Μήπως μπορούμε κάπως να πιέσουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι δεν είμαστε εξαρτημένοι πλήρως από αυτούς, αλλά υπάρχουν και άλλες πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Δηλαδή θα μπορέσετε να τώρα που υποτίθεται ότι τελειώνει και το μνημόνιο και οι απαρχείς όροι του, θα μπορούσαμε νομίζω να στραφούμε, και έπρεπε ίσως να το κάνουμε πολύ νωρίτερα αυτό, να στραφούμε και προς άλλες κατευθύνσεις, δηλαδή να πάρουμε επενδύσεις από αλλού για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε και να μην τους έχουμε πια τόσο ανάγκη. Ναι, νομίζω ότι είναι προφανές ότι την Ελλάδα τη συμφέρει μια διασπορά των σχέσεών της και των γεωπολιτικών και των οικονομικών. Το πρόβλημα είναι ότι όταν είσαι σε συνθήκες όπως είμαστε, οι όροι με τους οποίους γίνονται είναι εξίσου απικιακοί ή μειοαπικιακοί. Βεβαίως, είναι προτιμότερο να είναι ο Κινέζος παρά ο Γερμανός, αν το πάμε σε ένα τέτοιο, διότι μοιράζεται. Αλλά από την άλλη πλευρά έχει γίνει η χώρα έτσι, τέτοια που οι όροι με τους οποίους γίνονται όλες οι ξένες επενδύσεις είναι όροι εξευτελιστικοί. Έτσι. Ακόμα και αυτό. Βεβαίως όταν είσαι όπου φτωχός και η μοίρα του. Το ξέρω ότι είμαστε σε τέτοιες συνθήκες και τέτοια κατάσταση. Και εδώ είναι βασική ευθύνη, ας πούμε, ότι ο ίδιος ο κόσμος έχει αποδεχτεί αυτό το μοντέλο. Αυτό είναι το φοβερότερο. Έτσι. Δηλαδή δεν έχεις να πεις, γιατί ακούς διάφορους οι οποίοι διαμαρτύρονται και λένε να το κάνουν. Ναι, δηλαδή όλοι θα θέλαμε να είναι ένα άλλο μοντέλο και μια άλλη δυνατότητα. Εδώ όμως δείχνει μια τέτοια έκλειψη ο κόσμος, ας πούμε, σε τέτοια ζητήματα, που αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Και εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα, πώς μπορείς να έχεις άλλη λύση. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα, μετά από τα 40 χρόνια μεταπολίτευσης, έχει μπει σε έναν κύκλο αρνητικό
ως προς κοινωνικό κράτος, κατακτήσεις, δικαιώματα. Δηλαδή είμαστε σε μια αρνητική φάση. Έτσι. Και γι' αυτό έχει σημασία να συγκροτήσουμε κάτι διαφορετικό και επιμένω σε αυτό, όσο και επίμονο, μακρόχρονο και δύσκολο είναι. Και γι' αυτό συζητήσαμε λίγο την περασμένη φορά, έτσι, για τα θετικά, έστω μικρά δείγματα που είχαμε σε κάποιες δημοτικές εκλογές, η εμφάνιση κάποιων νέων ανθρώπων οι οποίοι άρχισαν να κινητοποιούνται κτλ. Ελπίζω μετά το καλοκαίρι θα κάνουμε τέτοιες διακοπές μας, να τα δούμε πιο... Τι να πω. Έτσι, αλλά...